Σήμερα εδώ βρίσκαμε γιατί έχουμε φτάσει στο αμέσως. Δεν υπάρχουν άλλα περιθώρια. 7 μήνες τώρα το κράτος δεν έχει κάνει κάτι. Περιμένουμε για το θέμα της μετεγκατάστασης. Είμαστε 115 οικογένειες που θέλουμε να φύγουμε. Δεν αντέχουμε άλλο. Έχουμε οικογένειες. Δεν μπορούμε να ζήσουμε εδώ μέσα. Έχετε δει την κατάσταση στο χωριό πώς είναι. Τώρα πού ζείτε? Ζω σε ένα άλλο χωριό. Νοικιάζω. Επιδότηση ενοικίου έχετε λάβει? Εγώ είμαι από τους τυχερούς που πήρα το πρώτο τρίμηνο. Συνολικά στο χωριό πήραμε μόνο 7 οικογένειες στο επίδομο ενοικίου, πρώτο τρίμηνο. Τώρα στο δεύτερο δεν πήραμε. Τώρα τον Απρίλιο θέλουμε να πληρώσουμε. Πού θα τα βρούμε? Θα αναγκαστούν να μας βγάλουν έξω. Πού θα μείνουμε? Με το ρεύμα. Το ρεύμα στέλνουν ακόμα λογαριασμούς. Να πληρώσουμε ρεύματα. Αν είναι δυνατόν. Σε ένα χωριό κατοίκητο. Είμαι ένας από τους λίγους 10 οικογένειες. Είμαστε κτηνοτρόφοι στο Βλουγό. Σώσαμε τα ζώα μας από το νερό και κινδυνεύουμε να τα χάσουμε από ασυτεία και από έλλειψη στάβλων. Τα έχουμε στο βουνό. Κανένας δεν με ρημίσε για τίποτα. Μας έχουν εγκαταλείψει. Είμαστε στο έλεος του Θεού. Κυριολεκτικά. 7 μήνες τώρα μας έχουν ξεχάσει. Κυριολεκτικά. Ο κόσμος είναι απελπισμένος. Δεν έχει ούτε να επιβιώσει τα προστοζήν κάθε μέρα. Όλοι φωνάζουν. Το πρόβλημα δημιουργήθηκε χωρίς να θέλουμε. Έγινε με τόσο και 2 φορές πλημμύρες στο χωριό μας, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι ακατοίκητο. Εγώ δεν λέω. Ας μας απορρίψει το κράτος για την μετακατοίκηση. Θα έρθει κάποιος υπεύθυνος να μου πει εμένα να μείνω στο σπίτι μου αυτό και να με διασφαλίσει την ασφαλειά μου? Ποιος θα έρθει να μου πει να μείνω στο σπίτι αυτό τη στιγμή που άνοιξε? Εδώ στο χωριό είδε τα σπίτια, αρχίζουν και κάνουν κάθεση. Είναι έτοιμα για κατάρρευση. Πολλά σπίτια. Πάρα πολλά. Άρθει η πολιτεία και μου πει εμένα ότι τα ραχώματα γίνονται 100% θωράκια στο χωριό μου και με διασφαλίσει την ασφάλειά μου, πολύ εύκολο να μείνω. Αυτή την ώρα είμαστε 7 μήνες και τα ραχώματα γίνονται πρόχειρα. Ήδη ένα ράχωμα που είναι προς το Παλαμά δεν έχει γίνει τίποτα. Αν βρέξει 2 ώρες, το χωριό μας θα ξαναπλημμυρίσει.